Αγαπητή κυρία Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι συναδέλφοι, η εξέταση του φετινού προϋπολογισμού έχει τη δική της ιδιάζουσα σημασία, μιας και ο προϋπολογισμός αυτός είναι ο πρώτος ετήσιος προϋπολογισμός της κυβέρνησης του Προέδρου Χριστοδουλίδη και εύκολα μπορεί να θεωρηθεί ως μια πρώτη ένδειξη των γενικότερων πολιτικών και δεσμεύσεων που η νέα κυβέρνηση επιδιώκει να εφαρμόσει. Δεσμεύσεις που απορρέουν ως γνωστόν μετά από μια μακρά διαβούλευση με την κοινωνία των πολιτών και κατά τα δικά του λεγόμενα στηρίζεται στο τρίπτυχο διατήρησης της δημοσιονομικής πειθαρχίας, εξυγίανσης του τραπεζικού τομέα και διαρθωτικών μεταρρυθμίσεων, όλα αυτά όμως κάτω από την πρόθεση για μια πιο ανθρωποκεντρική προσέγγιση. Από αυτόν εδώ το βήμα ακούσαμε ότι για να ευημερούν οι πολίτες πρώτα πρέπει να ευημερούν οι αριθμοί. Δεν μπορώ παρά να συμφωνήσω με την οικονομική θεωρία που λογικά εφαρμόζεται σε κάθε οικονομικό μοντέλο ανά το παγκόσμιο. Επιτρέψτε μου όμως να προσθέσω ότι στην περίπτωση της δικής μας χώρας αυτό δεν είναι αρκετό για να δικαιολογήσει τις κατάφορες αδικίες που διαχρονικά καλείται να πληρώσει ο απλός πολίτης. Είτε αυτό ονομάζεται κούρεμα καταθέσεων λόγω της κακής διαχείρισης των δημόσιων ταμείων και του αλόγιστου δανεισμού από τα Golden Boys των τραπεζικών ιδρυμάτων. Είτε ονομάζεται απώλεια ιδιωτικής περιουσίας μετά από μονοπλευρές νομοθετικές πράξεις που βάφτισαν τον κάθε δανειολήπτη ως στρατηγικό κακοπληρωτή. Είτε ονομάζεται αποτυχία εξυγχρονισμού του κράτους με αποτέλεσμα να πληρώνει τη ζημιά ο καταναλωτής ενέργειας, καυσίμων, αγαθών και υπηρεσιών. Είτε ονομάζονται παράτυπες ή παράνομες πολιτογραφήσεις και παροχές χρυσών διαβατηρίων των λίγων με αποτέλεσμα να μαυρίζεται διεθνώς το όνομα της χώρας των πολλών. Δυστυχώς ο κοινός παρονομαστής στα όσα έχω αναφέρει πιο πάνω είναι το απλό συμπέρασμα ότι κάποιοι επιλεκτικά μοιράζονται τα ωφέλη, μετά όλοι οι υπόλοιποι μοιραζόμαστε τη ζημιά και ποτέ ή σχεδόν ποτέ δεν τιμωρείται κανείς. Για τους λόγους αυτούς επιμένω ότι για μας, ως κίνημα Νοικολόγος Συνεργασία Πολιτών, το θέμα της ανθρωποκεντρικής πολιτικής αποτελεί ένα από τα πιο βασικά κριτήρια κατά την εξάσταση του προϋπολογισμού του κράτους. Κράτος στηρίζει την οικονομική του πολιτική πρωτίστως σε αριθμούς που ευημερούν και κατά δεύτερο στην προστασία και ευημερία των πολιτών, μάλλον έχει ήδη χάσει το στοίχημα. Όπως πάντα, λάβαμε υπόψη όλες τις γεωπολιτικές εξελίξεις που επηρέασαν αρνητικά τη χρονιά που πέρασε και σίγουρα θα συνεχίσουν να επηρεάζουν και τη χρονιά που μπαίνει. Το τέλος μιας πανδημίας που μας έδειξε πόσο ευάλωτοι είμαστε γενικότερα, την εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία και των συνεχιζόμενων πόλεμων, τις συνέπειες των οικονομικών κυρώσεων έναντι της Ρωσίας, αλλά και τα δραματικά πρόσφατα γεγονότα από τον πόλεμο στη Γάζα. Μπαίνοντας τώρα στην ουσία των αριθμητικών δεδομένων του προϋπολογισμού, φυσικά χαιρετίζουμε τον πλεονεσματικό του χαρακτήρα, όπως και την αναμενόμενη μείωση του δημόσιου χρέους από το 81,8% για το 2023 στο 74,7% για το 2024. Θετική παραμένει επίσης και η πρόβλεψη του 2,9% όσον αφορά το ρυθμό ανάπτυξης της χώρας. Δημοσιονομικές ενδείξεις που οδηγούν στο συμπέρασμα ότι η κυπριακή οικονομία, αν και παραμένει ανθεκτική, δεν επιτρέπει τον όποιον εφησυχασμό, έχοντας ως επιπρόσθετο δεδομένων την έναρξη της αποπληρωμής των 6,3 δισεκατομμυρίων ευρώ που εξακολουθούμε να οφείλουμε στον Ευρωπαϊκό Μηχανισμό Σταθερότητας. Είμαστε δυστυχώς στο μέσος μιας μακροχρόνιας περίοδου, όπου η κυπριακή οικονομία στη βάση της αντιμετωπίζει σημαντικές προκλήσεις και δυσκολίες. Προκλήσεις οι οποίες είναι δύσκολο να αντιμετωπιστούν αν δεν λύσουμε διαχρονικά προβλήματα και αμαρτίες του παρελθόντος. Το πρόβλημα των ανελαστικών δαπανών και ιδιαίτερα της ανελαστικής δαπάνης του κρατικού μισθολογίου όχι μόνο εξακολουθεί να υφίσταται, αλλά έχουμε μία αύξηση της τάξης του 15%. Φαίνεται ότι κάποιοι από εμάς δεν έχουν αντιληφθεί
ότι μόλις πριν 10 χρόνια το κράτος ήταν στο χείλος του κρεμού με σχεδόν μηδενικά ταμεία. Φαίνεται ότι κάποιοι από εμάς ξεχνάνε πολύ εύκολα, ίσως δεν αντιλαμβάνονται ότι όποια πιθανή διαπραγμάτευση για το Κυπριακό είναι άριχτα συνδεδεμένη με μια σταθερή και ισχυρή οικονομία. Έχουμε μάθει να ανεχόμαστε μια στρεβλωτική κατάσταση διαχωρισμού σε υπαλλήλους δύο ταχυτήτων. Από τη μια, έχουμε μια άρχουσαν ελίτ κατηγορία δημόσιων υπαλλήλων και από την άλλη τους κοινούς θνητούς, στα χαμηλά δώματα του δημοσίου και τους εργαζόμενους για τον κατώτατο βασικό μισθό στο ιδιωτικό τομέα. Ακόμα και στο επίμαχο θέμα καθορισμού της ΆΤΑ, η απουσία κλιμακωτής της αριθμικής αναπροσαρμογής φαίνεται να μεγαλώνει το χάσμα των δύο αυτών κατηγοριών. Την ίδια στιγμή που και οι δύο κατηγορίες αντιμετωπίζουν ακριβώς τις ίδιες αυξήσεις σε όλα τα καταναλωτικά αγαθά, υπηρεσίες, νομίζω ότι είναι λογικό, αλλά και ανθρώπινο, να στηρίζουμε πρώτα αυτούς που δυσκολεύονται να βγάλουν τον μήνα. Σε μια χώρα που το κρατικό μισθολόγιο αποτελεί την υψηλότερη κατηγορία δαπανών, περιμένουμε το λιγότερο άμεση ανταπόκριση και ποιοτική εξυπηρέτηση από τις κυβερνητικές υπηρεσίες. Ανταυτού ο πολίτης εξακολουθεί να ταλαιπωρείται καθημερινά χωρίς να παίρνει απαντήσεις σε απλά ερωτήματα. Ένα μεγάλο πρόβλημα που χρονίζει και το οποίο δεν βλέπουμε και να λύνεται είναι το γεγονός ότι δεν απαντούν τα τηλέφωνα οι κρατικές υπηρεσίες. Κάνεις αίτηση για κάποιον επίδομα. Γιατί κάνεις την αίτηση? Γιατί το δικαιούσε? Γιατί το έχεις άμεσα ανάγκη? Περιμένεις μήνες για μια απάντηση, τους παίρνεις τηλέφωνο και απλά δεν απαντούν. Πας στα γραφεία τους και το μόνο που λαμβάνεις είναι απαξίωση και μερικές φορές και επιθετική συμπεριφορά. Το ίδιο ισχύει για αιτήματα όπως τις εκδόσεις πολεοδομικών και οικοδομικών αδειών, την έκδοση όρων ηλεκτροδότησης, έκδοση τίτλων, πιστοποιητικών τελικής έγκρισης και τόσα άλλα. Άξιον απορίας πότε επιτέλους θα λειτουργήσουν οι υπηρεσίες μας, έστω στα πλαίσια της χρηστής διοίκησης, της ευγένειας και εξυπηρέτησης του κόσμου. Πραγματικά μπορώ μερικές φορές με τι κουράγιον ιδιωτικές επιχειρήσεις προχωρούν σε επενδύσεις στη χώρα μας, ξέροντας ότι η βιωσιμότητα και η πιθανή κερδοφορία της επένδυσης τους θα βρεθεί αντιμέτωπη με ακραία φαινόμενα γραφειοκρατίας και ευθυνοφοβίας ενός υδροκέφαλου κρατικού μηχανισμού. Επιπρόσθετα, βιώνουν έναν τραπεζικό τομέα που ενώ έχει χαθεί σε χρονοβόρες και ατέρμονες διαδικασίες για εκπλήρωση ακόμα και των πιο απλών αιτημάτων, επωφελείται τα μέγιστα από την αύξηση των δανειστικών επιτοκίων χωρίς τον όποιον περιορισμό από πλευράς Υπουργείου Οικονομικών, που απλά παρακολουθεί αμήχανα και περιορίζεται σε παρακάλια και εκκλήσεις. Κάπως έτσι, ο κάθε πολίτης και η κάθε επιχείρηση είδαν τις δόσεις τους να αυξάνονται βάζοντας σε άμεσον κίνδυνο τη βιωσιμότητά τους. Τώρα που ο πληθωρισμός έχει ήδη υποχωρήσει, δεν λέει κανένας τίποτα. Ούτε για μείωση επιτοκίων, ούτε καν ακούμε το παραμικρόν από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Κυρίες και κύριοι συναδέλφοι, η καθημερινότητα για τον απλό πολίτη είναι ένας δυσάσταχτος αγώνας επιβίωσης. Η κυπριακή οικογένεια, φιλότιμα αλλά εξαιρετικά δύσκολα, δίνει ένα συνεχιζόμενο αγώνα για επιβίωση απέναντι στις πολύ ψηλές χρεώσεις της ενέργειας, των καυσίμων, του καλαθιού του νοικοκυριού και τα σταθερά αυξημένα δανειστικά επιτόκια. Επιπρόσθετα, καλείται να συνεχίσει να πληρώνει την καθυστέρηση και την αμέλεια της εκάστοτε κυβέρνησης, αφού η απουσία έγκαιρων ενεργειών για επίρρευση στόχων που είχαν τεθεί εδώ και πάρα πολλά χρόνια έχει οδηγήσει στους πλήστους πολίτες σε έναν ατέρμονο κρεσέντο δυσκολιών και σκληρής επιβίωσης. Τραρών παράδειγμα, η μη έγκαιρη απεξάρτηση από τα συμβατικά καύσιμα για παραγωγή ενέργειας, με αποτέλεσμα την επιβάρηση του κάθε καταναλωτή με εκατομμύρια από τη δημοπράτηση των αέριων ρήπων, έναν ποσό που αυξάνεται σημαντικά κάθε χρόνο. Σκεφτείτε απλά πόσα έργα θα μπορούσαμε να εκπληρώσουμε αν εξοικονομούσαμε σχεδόν τα 300 εκατομμύρια που θα χρειαστεί να πληρώσει ο κόσμος για το 2024.
Η ίδια και ακόμα χειρότερη καθυστέρηση συνεχίζεται στη μη εκπλήρωση των στόχων που έχουν τεθεί για τις μεταφορές, τη μη επέκταση του δικτύου της αρχής ηλεκτρισμού, την αναγκαιότητα διατήρησης και χρήσης του άκρος ρυπογόνου σταθμού στη Δεκέλια, καθώς και την απουσία συστημάτων αποθήκευσης ενέργειας. Όπως πάντα, με το σχετικό συνεπακόλουθο κόστος που θα ακολουθήσει τα επόμενα χρόνια. Θετικό βήμα αποτελεί εξαγγελία για το σχέδιο φωτοβολταϊκά για όλους. Ένα σχέδιο που φαίνεται να κινείται προς την ορθή κατεύθυνση, αφού η μη καταβολή προκαταβολίζει η εγκατάσταση οικιακών φωτοβολταϊκών και η διευθέτηση του συνολικού κόστους μέσων δόσεων που προκύπτουν από την εξοικονόμηση ενέργειας ευκολύνουν τη γενικότερη μετάβαση στη χρήση ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. Ελπίζω να είναι πλέον κατανοητό σε όλους ότι ο ορθολογικός τρόπος ανάπτυξης των ΑΠΕ είναι η εγκατάστασή τους στην πηγή κατανάλωσης και όχι η αιμονία διοδοτήσεων φωτοβολταϊκών πάρκων σε δασώδεις εκτάσεις και εύφορα γεωργικά εδάφη. Είναι πραγματικά κρίμα να κόβονται χιλιάδες δέντρα και να τσιμεντώνονται μεγάλες εκτάσεις γεωργικής γης για δημιουργία φωτοβολταϊκών πάρκων με αποτέλεσμα τον κατακαιρματισμό της ακάλυπτης γης και την υποβάθμιση του φυσικού περιβάλλοντος. Ειδικά αναφερόμενο στο περιβάλλον, με τα λύπη βιώσαμε τις τελευταίες μέρες πολύ τραγικά γεγονότα στον Ακάμα. Την τελευταία μεγάλη παράκτια περιοχή στην Κύπρο, που παραμένει Παρθένα και μια από τις λίγες σημαντικές περιοχές σε ολόκληρη τη Μεσόγειο. Θέλετε να το πείτε έλλειψη συντονισμού, λάθος μελέτες και χειρισμοί, πορίσματα χωρίς ευθύνες. Ό,τι και να ισχύει, όλοι είδαμε να ξεφυτρώνει ένα τσιμεντένιο έκτομα στον Ακάμα. Πραγματικά είναι να διαρωτιέται κανείς πώς μπόρεσε να καταστρέψουν ό,τι πιο αγνών, άγριων και ακάμωτων έχει ο τόπος μας, ανοίγοντας πελώριους δρόμους και χτίζοντας τσιμεντένιους τοίχους. Τρέμω στην ιδέα για το τι θα ακολουθήσει μετά από αυτόν. Οφείλουμε να σταθούμε απέναντι από τέτοια έργα και απέναντι από τέτοιες πολιτικές ενέργειες, προασπιζόμενοι τη γη που καλούμαστε να αφήσουμε στην επόμενη γενιά, τόσο αγνή και τόσο πράσινη όπως τη βρήκε η προηγούμενη γενιά. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, έχω αφήσει τελευταία τα πρόσφατα νομοσχέδια και προτάσεις νόμου που αφορούν το πλαίσιο των εκποιήσεων, της διεύρυνσης των αρμοδιοτήτων του Χρηματοοικονομικού Επιτρόπου και τη σύσταση των δικαστηρίων ειδικής δικαιοδοσίας. Κάποιοι επικαλούμενοι τις πρόσφατες αλλαγές σε συνδυασμό με την εφαρμογή του σχεδίου ενίκειων εναντιδόσεις έχουν αποφασίσει ότι έχουμε τελειώσει με τα θέματα δανειοληπτών και πιστωτών. Μακάρι πραγματικά να μπορούσα να πω ότι υιοθετώ τη δική τους αισιοδοξία. Αλλά δυστυχώς θα ήταν ένα μεγάλο ψέμα. Το θέμα αυτό θα τελειώσει με δίκαιων αλλά και ηθικών τρόπων όταν φτάσουμε στο σημείο όπου η άμεση και αποτελεσματική προσφυγή στη δικαιοσύνη για καθορισμό του νόμιμου ποσού οφειλής θα προηγείται του όποιου πληστηριασμού ή γενικότερα της όποιας πιθανής θεραπείας. Αυτό ακριβώς προνοείται και εφαρμόζεται σχεδόν σε όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η μεγάλη καθυστέρηση που παρατηρείται στην εκδίκαση των δικαστικών υποθέσεων δεν μπορεί να αποτελεί δικαιολογία για τη διαιώνιση μιας τρευνοτικής διαδικασίας που ψηφίστηκε το 2018. Όπως λύση δεν αποτελεί ο διαχωρισμός των ατόμων που θα αποταθούν στα ειδικά δικαστήρια σε τυχερούς και άτυχους βάσει της αγοραίας αξίας του σπιτιού τους. Όσον αφορά το ενίκαιο εναντιδόσεις, ελπίζω πραγματικά να δουλέψει ως έναν ίστατο μέτρο προστασίας της πρώτης κατοικίας, έστω για έναν μικρό αριθμό ατόμων, αφού ο καθορισμός της αγοραίας αξίας των 250.000 ευρώ θα αφήσει στο έλεος των πιστωτών αρκετές οικογένειες που κοιμούνται και ξυπνούν με το άγχος αυτών τα τελευταία 10 χρόνια. Προσπαθώντας πάντα να είμαι όσο πιο δίκαιος μπορώ, θα αναγνωρίσω ότι τα μέτρα αυτά, αν και αποσπασματικά και με μεγάλη καθυστέρηση, είναι ένα μικρό αλλά θετικό βήμα που δεν είχαμε δει από την προηγούμενη κυβέρνηση. Να είμαστε όμως απόλυτα ξεκάθαροι και ειλικρινείς τόσο με τον εαυτό μας, αλλά και με τον κόσμο γενικότερα. Τα μέτρα αυτά αντιπροσωπεύουν την πρόθεση της παρούσας κυβέρνησης να λύσει το πρόβλημα και ως τέτοια φέρουν και την αποκλειστική ευθύνη. Υποθέτω ότι το όποιον αποτέλεσμα θα κριθεί
και θα διαφανεί τους επόμενους μήνες. Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, έχοντας αναφέρει τα πιο πάνω και μετά από σοβαρών προβληματισμών, αν και έχουμε αναγνωρίσει όλα τα θετικά στοιχεία που συμπεριλαμβάνει ο φετινός κρατικός προϋπολογισμός, νιώθουμε ότι η κυβέρνηση δεν έχει φτάσει ακόμη στο επιθυμητό σημείο της ανθρωποκεντρικής προσέγγισης, όχι για τα δικά μας τουλάχιστον δεδομένα. Για σήμερα θα περιοριστούμε στην καταψήφιση του, γιατί πιστεύουμε ότι μπορείτε και καλύτερα. Οι πόρτες μας παραμένουν πάντα ανοιχτές για διαβούλευση και συνδιαμόρφωση του επόμενου προϋπολογισμού, όποτε εσείς το κρίνετε αναγκαίον. Κλείνοντας, θέλω να ευχαριστήσω πρωτίστως την Πρόεδρο της Επιτροπής Οικονομικών, κ. Ρωτοκρήτου, αλλά και τους υπόλοιπους συνάδελφους για το πολύ καλό κλίμα που επικράτησε κατά τη διάρκεια της εξέτασης του κρατικού προϋπολογισμού σε μια αρκετή πιεστική περίοδο για όλους. Να ευχαριστήσω επίσης τη Γενική Διευθύντρια, το Γραμματιακό Προσωπικό της Επιτροπής Οικονομικών για τον άψογο συντονισμό τους, καθώς επίσης και το δικό μου κοινοβουλευτικό συνεργάτη και πάνω απ' όλα καλό φίλο Γιώργο Ηλιάδη για την ανεκτήμητη βοήθεια. Εύχομαι σε όλους καλά Χριστούγεννα, μια καλή νέα χρονιά, με υγεία πάνω απ' όλα και ελευθερία για την Κύπρο μας. Ευχαριστούμε πολύ, συνάδελφε.